Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Καλημέρα κυρία Κορμαζοπούλου και κύριε Έλλη. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, εμείς ευχαριστούμε που βοηθάτε τις προσπάθειές μας προβάλλοντας τις εκδηλώσεις μας, Ξέρετε κάτι κυρία Σακά, όλοι έχουμε στο περιβάλλον μας κάποιον άνθρωπο, εγώ το έχω ζήσει και στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Ναι, είναι κοινή, συχνή νόσος η άνοια. Βεβαίως. Ναι. Και ξεχνάμε, φροντίζουμε τον άνθρωπο ο οποίος έχει αυτή την νόσο, αυτή την πάθηση και ξεχνάμε ότι και ο φροντιστής του είναι άνθρωπος, θέλει βοήθεια, θέλει αρρωγή και θεωρούμε δεδομένο ότι αυτό πρέπει να κάνει, πρέπει να βοηθάει και εντάξει, όλα καλά. Σας έχω παρακολουθήσει να μιλάτε για τους φροντιστές με μεγάλη αγάπη και γι' αυτό σας καλέσαμε να μας πείτε σήμερα αν όντως υπάρχει ελπίδα για τους φροντιστές και αν όντως υπάρχουν προγράμματα, φορείς όπως ο δικός σας που μπορούν να τους βοηθήσουν. Μπορούν να ακουμπήσουν δηλαδή και αυτοί οι άνθρωποι κάπου και να μην πελαγοδρομούν καθημερινά. Εκείνο που θα ήθελα να συμπληρώσω στα πολύ εύστοχα, σε αυτά που είπατε κυρία Κορμαζοπούλου, είναι ότι οι φροντιστές επομίζονται ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος και είναι υπεύθυνοι για τη διαχείριση της νόσου για ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Υπάρχει η ιατρική φροντίδα, αλλά το περισσότερο βάρος το φέρνουν της διαχείρισης της καθημερινότητας των ανθρώπων που πάσχουν από άνοια με πιο συχνή μορφή την νόσο Αλτσχάιμερ, το φέρνουν οι φροντιστές των ατόμων με άνοια. Και το ζήτημα είναι ότι οι φροντιστές πρέπει να εφοδιαστούν με τα κατάλληλα εργαλεία, τις κατάλληλες γνώσεις, ώστε και να φροντίσουν αποτελεσματικά τους πάσχοντες, αλλά να φροντίσουν, όπως είπατε κι εσείς, τον εαυτό τους. Γιατί αν δεν είναι οι φροντιστές σε καλή κατάσταση, καταραίει όλο το σύστημα. Πάσχουν ακόμη περισσότερο και οι ασθενείς και δεν έχουν πού να απευθυνθούν και ποιος να τους φροντίσει. Το υπάρχει ελπίδα, υπάρχει φροντίδα, είναι ένα σύνθημα τρόποντινά που το υιοθετήσαμε για την ημέρα του φροντιστή το 2024 που γιορτάσαμε σε εισαγωγικά χτες στο Μέγαρο, που τι θέλει να πει. Το σύνθημα αυτό τονίζει ότι ριζική θεραπεία δεν υπάρχει μέχρι στιγμής για την νόσο Αλτσχάιμερ, παρόλο που οι επιστημονικές εξελίξεις τρέχουν και είναι θετικές. Υπάρχει όμως φροντίδα πάρα πολύ καλή που βοηθάει την καθημερινότητα και την ποιότητα ζωής των οικογενειών των πασχόντων. Και σε αυτή τη φροντίδα θέλουμε με τις εκδηλώσεις μας, με τα σεμινάρια μας, να εκπαιδεύσουμε τους φροντιστές. Γιατί υπάρχουν και διδάσκονται τρόποι φροντίδα. Αυτό ήθελα να εστιάσουμε σε αυτό, κυρία Σακά. Αυτό ήταν και η σκέψη μας εδώ με τον Νίκο τον Έλληνα όταν λέγαμε πώς θα κάνουμε για το συγκεκριμένο θέμα. Ποιοι είναι επιγραμματικά, αν θέλετε, οι τρόποι βοήθειας των φροντιστών και πού πρέπει να απευθυνθούν οι φροντιστές για να λάβουν αυτή την ενημέρωση που θα τους είναι πολύτιμη. Ας πούμε, ένας τρόπος είναι να ενημερωθούν για την εξέλιξη της νόσου, γιατί δεν είναι μια στατική κατάσταση η άνοια, είναι δυναμική πάντοτε προς το χειρότερο. Εάν οι φροντιστές ξέρουν τι τους περιμένει, μπορούν και να το δεχθούν με μεγαλύτερη ψυχραιμία, αλλά και να προγραμματίσουν τη ζωή τους και τη ζωή της οικογένειας. Ένας άλλος τρόπος, μια στρατηγική που τους διδάσκουμε, είναι οι τρόποι επικοινωνίας. Πώς μπορούν με έναν άνθρωπο που ξεχνάει, που δεν έχει καλή νοητική λειτουργία γενικά, που και ο λόγος του δεν είναι καλός, υπάρχουν τρόποι να επικοινωνήσουμε εμείς όλοι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο ικανοποιητικά. Άλλος τρόπος είναι η διαχείριση των διαταραχών συμπεριφοράς, ας πούμε, γιατί τα προβλήματα που... Αυτό είναι πολύ δύσκολο, κυρία Σακά, είναι πολύ δύσκολο. Που είναι η ανησυχία, τα παραλυρήματα, πιστεύουν εξωπραγματικά πράγματα, ότι τους κλέβουν, ζηλοτυπικό παραλήρημα, ότι μιλάνε άσχημα για αυτούς, ψευδαισθήσεις, βλέπουν ανύπαρκτες εικόνες. Όλα αυτά
θέλουν τον τρόπο τους για να αντιμετωπιστούν. Εκτός από τα φάρμακα, υπάρχουν και μη φαρμακευτικές θεραπείες. Δεν τα θέλουμε τα κατασταλτικά φάρμακα. Είναι η τελευταία μας διέξοδος, ας πούμε. Και σίγουρα όλα αυτά γίνονται με την οδηγία και την καθοδήγηση των επαγγελματιών υγείας, γιατρών, ψυχολόγων, νοσηλευτών, κοινωνικών λειτουργών και φυσικοθεραπευτών που υπάρχουν στα κέντρα ημερήσιας φροντίδας για άτομα με άνοια σε όλη την Ελλάδα. Εδώ θα ήθελα να πω ότι αυτά τα κέντρα λειτουργούν με την ευθύνη και την διαχείριση, την πρακτική των οργανώσεων των εταιριών Alzheimer. Μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, η μεγαλύτερη στην Ελλάδα είναι η δικιά μας στην Αθήνα, αλλά έχει και μια πολύ δραστήρια στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν σε 29 πόλεις, 29 κέντρα, όχι 29 πόλεις, γιατί είναι περισσότερα Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Ναι. Τα κέντρα αυτά οικονομικά υποστηρίζονται, επιχορηγούνται από το κράτος, ΕΣΠΑ, κρατικό προϋπολογισμό, ταμείο ανάκαμψης, προσφέρουν δωρεάν υπηρεσίες και βοηθάνε πάρα πολύ στην άνοια και τον ασθενή. Έχουν ιατρία μνήμης, πολύ δραστήρια αυτά τα κέντρα. Όλες οι υπηρεσίες, να ξέρετε, είναι δωρεάν. Πολύ σημαντικό. Εμείς, αυτό. Στην Αθήνα, βέβαια, στην Αθήνα λειτουργούμε 9 τέτοια κέντρα, 8 στην Αθήνα και 1 στην Άρτα, που είναι η πατρίδα μου, σε διάφορες περιοχές της Αθήνας. Έχουμε πάρα πολλούς ασθενείς, πάρα πολλούς χρήστες και φροντιστές, διότι μαζί με τις μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις που προσφέρουν αυτά τα κέντρα για τους ασθενείς, δηλαδή ασκήσεις μνήμης, φυσική άσκηση, συνεδρίες γυμναστικής, εργοθεραπεία, λογοθεραπεία, μουσικοθεραπεία, πολύ σημαντική η τέχνη, είτε και η εικαστική θεραπεία, ας πούμε η ζωγραφική. Γίνονται συνεδρίες τις οποίες παρακολουθούν συστηματικά τα άτομα με άνοια, τα οποία είναι μεγάλης ηλικίας, σε ένα ποσοστό 98%, η άνοια είναι αποκλειστικά κατάσταση της τρίτης ηλικίας. Και πρέπει αυτή τη βοήθεια, αυτές τις παρεμβάσεις να τις βρίσκουν στον τόπο της κατοικίας τους, κοντά. Δεν μπορεί ένας ηλικιωμένος να πηγαίνει 2 και 3 φορές την εβδομάδα σε μία ώρα απόσταση, ας πούμε. Ναι, βέβαια. Γι' αυτό λέμε περισσότερα κέντρα ημερήσιας φροντίδας. Και τα οποία κέντρα ημερήσιας φροντίδας προσφέρουν επιπλέον, όπως είπαμε, την εκπαίδευση των φροντιστών στους τρόπους φροντίδας, αλλά και την ψυχολογική υποστήριξή τους. Ξέρετε κάτι, έχω παρατηρήσει και από προσωπική εμπειρία ότι όσο καλή διάθεση και να έχει ο φροντιστής, όσο ενεργητικός και να είναι, όσο εκεί να είναι με όλο του το είναι και εκείνες οι στιγμές που παραδίδεις τα όπλα, χάνεις την υπομονή σου, μπορεί και εσύ να φωνάξεις έναν άνθρωπο που το μυαλό σου ξέρει ότι δεν καταλαβαίνει και δημιουργείται έτσι ένας φαύλος κύκλος, νομίζοντας πολλές φορές ότι αυτή την αντίδραση πρέπει να έχω για να μην αφήσω το μυαλό του κι άλλο να κοιμάται, και νομίζεις ότι κάνεις το σωστό χωρίς τελικά να βοηθάς ούτε τον εαυτό σου ούτε τον άνθρωπό σου που πάσχει. Βεβαίως, και να σας πω και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, κυρία Γκορμαζοπούλου, και κυρία Έλληνα βέβαια. Υπάρχει και μία ψυχολογική διάσταση του φορτίου, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και δύσκολη. Ανεξάρτητα από οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, το πρακτικό, το οικονομικό, γιατί κοστίζει, Άννη, έτσι, να το λέμε. Είναι ψυχοφθόρο, είναι τραγικό να βλέπεις έναν αγαπημένο κοντινό σου άνθρωπο να χάνεται σαν προσωπικότητα, να εκπίπτει νοητικά τόσο που να φεύγει, να εξαφανίζεται, να μην σε αναγνωρίζει. Και αυτό θέλει βοήθεια για να το διαχειριστείς. Η ψυχολογική επιβάρυνση. Αυτά λοιπόν όλα τα προσφέρουμε στα κέντρα ημέρας. Θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει η γραμμή βοήθειας για την άνοια με αρχική χρέωση 1102 εργάσιμες ημέρες από τις 9 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα. Οποιοςδήποτε μπορεί να ρωτήσει και να πάρει πληροφορία για όλα τα ζητήματα τα σχετικά με την άνοια. Δηλαδή, αν και ο ίδιος ο πάσχων έχω αυτό το σύμπτωμα, μπορώ να μιλήσω με τον γιατρό να μου πει αν πρέπει να ανησυχώ ή όχι, πού βρίσκεις κάποιες υπηρεσίες, πού βρίσκει η ιατρία μνήμης, σχετικά με επιδόματα,
οτιδήποτε μπορεί να απασχολεί κάποιον άνθρωπο σε σχέση με την άνοια και την νόσο Αλτσχάιμερ, απαντάτε στη γραμμή βοήθειας. Ξέρετε, είναι και πολλοί άνθρωποι που δεν ξέρουν ότι έχουν κάποια δικαιώματα, έχουν κάτι να πάρουν, ας πούμε, ως βοήθημα. Κάποιες φορολογικές ελαφρύνσεις, βέβαια, μπορεί να μην είναι ακόμη σημαντικά και όσα θα έπρεπε, αλλά υπάρχουν κάποια βοηθήματα. Και επίσης ένα άλλο σημαντικό είναι ότι εμείς το έχουμε διαπιστώσει, κυρία Κορμαζοπούλου, ότι σίγουρα οι υπηρεσίες που υπάρχουν δεν φτάνουν. Οι ασθενείς είναι πάρα πολλοί. Μιλάμε για πάνω από 300-400 χιλιάδες μαζί με τα ελαφριά στάδια και το προστάδιο. Πολλοί από αυτούς όμως, επειδή είναι μεγάλοι άνθρωποι που ζουν και σε μικρές κοινωνίες και δεν έχουν πρόσβαση σε social media, στο ίντερνετ, δεν ξέρουν ότι υπάρχει βοήθεια κοντά τους ή γενικά ότι υπάρχει βοήθεια. Και με τις εκδηλώσεις μας προσπαθούμε αυτή η γνώση να φτάσει παντού. Μα σκοπός αυτός είναι και της φιλοξενίας σας και σας ευχαριστούμε γι' αυτό σήμερα. Γιατί... Υπάρχει και το site, κυρία Έλληνα, που έχει πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με την άνοια. Εγώ επειδή το έχω μελετήσει εδώ μαζί, το έχουμε μελετήσει μαζί με τον Νίκο, το βρήκαμε και επειδή ο Νίκος ασχολείται πολύ με τα social media και το ίντερνετ και όλα αυτά, το βρήκε πολύ κατατοπιστικό το site, ώστε και από εκεί κάποιος ακόμη μπορεί να αντλήσει κάποιες βασικές πληροφορίες. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, κυρία Σακά. Βλέπουμε ηλικιωμένους ανθρώπους που ξεχνούν κάποιες φορές ορισμένα πράγματα και το θεωρούμε φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό λόγω του γύρατος ή είναι πάντα ένα σημάδι άνοιας? Αυτή είναι πολύ ωραία ερώτηση και πολύ χρήσιμη, κυρία Κορμαζοπούλου. Είναι γεγονός ότι μεγαλώνοντας όλες οι λειτουργίες του σώματος πέφτουν λίγο. Το βλέπουμε. Άλλωστε ότι ακούμε λιγότερο καλά, βλέπουμε η πρεσβειοπία ή και κάποιο άλλο πρόβλημα, η κίνησή μας γίνεται αργύτερη, αλλά παρόλα αυτά λειτουργούμε καθημερινά ικανοποιητικά. Το ίδιο ισχύει και με τη μνήμη. Μεγαλώνοντας ξεχνάμε στιγμιαία τα πρόσφατα και ξεχνάμε και ονόματα. Αυτό δεν έχει εξηγηθεί επιστημονικά. Αλλά είμαστε λειτουργικοί. Αυτό είναι το καμπανάκι, το κρίσιμο σημείο. Αν ξεχνάμε τόσο ώστε να διαταράσσεται, να δυσκολεύεται η καθημερινότητά μας, η ζωή μας, τότε πρέπει να πάμε στο γιατρό. Το να ξεχάσουμε πώς τον λένε τον ηθοποιό στην τηλεόραση και που συνήθως θα τον θυμηθούμε μετά από 5-10 λεπτά, το απόγευμα, αυτό δεν μας πειράζει. Αλλά το να ξεχνάμε συστηματικά, ας πούμε, και το φαγητό στην κουζίνα και να καίει τις κατσαρόλες μια γυναίκα. Η θεία μου στο χωριό σε ένα καλοκαίρι της φτιάξανε τα παιδιά της 10 φορές τα κλειδιά του σπιτιού της γιατί δεν τα βρίσκε. Αυτό θέλει παρέμβαση ιατρική. Από ποια ειδικότητα, κυρία Σακά, ποια είναι η ειδικότητα που θα πρέπει να απευθυνθεί? Πολύ ωραία ερώτηση. Η ειδικότητα είναι ο νευρολόγος, ο ψυχίατρος, δεν έχουμε γυριάτρους στην Ελλάδα, αλλά επειδή η νόσος Αλτσχάιμερ είναι πολύ συχνή και ο οικογενειακός γιατρός ξέρει να εξετάσει έναν ασθενή για άνοια, να γράψει τις κατάλληλες εξετάσεις και αν πρόκειται για κάποια σπάνια ή δύσκολη μορφή, τότε παραπέμπει σε έναν ειδικό. Αλλά πάντως για τα πολλά περισσότερα περιστατικά άνοιας και νόσου Αλτσχάιμερ και οι οικογενειακοί γιατροί κάνουν μια χαρά τη δουλειά τους. Αφορά αποκλειστικά, γιατί δεχόμαστε εδώ τώρα κάποιες ερωτήσεις από ακροατές μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα του σταθμού μας. Αφορά μόνο τις μεγάλες ηλικίες, γιατί... Ναι, αυτό είναι ένας μύθος ότι πλήττει νεότερες ηλικίες. Κοιτάξτε να δείτε, το 98 έως 99% των ανθρώπων που πάσχουν από άνοια είναι πάνω από τα 65 χρόνια. Τα 65 είναι το όριο της τρίτης ηλικίας του γύρατος. Έχουμε περιστατικά νόσου Αλτσχάιμερ και 40 χρονών έχουν υπάρξει. Εξαιρετικά σπάνια.
Αυτά είναι μορφές προγεροντικές που εξελίσσονται γρήγορα, είναι δύσκολες και συνήθως είναι και αυστηρά κληρονομικές. Θα είπα, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιες. Γι' αυτό οι άλλες μορφές, αυτές που λέμε το 98-99, έχουν μία κληρονομική επιβάρυνση, αλλά απλώς αυξάνει η πιθανότητα, αν έχει ο πατέρας μας σε μεγάλη ηλικία Αλτσχάιμερ, να πάθουμε κι εμείς. Καταλάβατε? Και μπορούμε να κάνουμε πρόληψη. Αν θέλετε να τελειώσουμε και με την πρόληψη. Ναι, δεν είναι αυστηρά κληρονομική η άνοια. Αυτό θέλαμε. Υπάρχουν τρόποι που θα μπορούσε ο κόσμος να προλάβει κατά κάποιο τρόπο τη φυσιολογική, όπως λέτε, γύρανση? Όχι, και την άνοια σε σημαντικό βαθμό. Βεβαίως. Γιατί για τα γονίδια και τα προδιαθεστικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Σίγουρα. Αλλά ακόμη και αν έχουμε, είναι πολλά τα προδιαθεστικά γονίδια για την Αλτσχάιμερ. Μπορεί να είναι και 100 αυτή τη στιγμή. Καταλάβατε, και αν πάρουμε 2-3 από τους γονείς μας, από τον ένα και από τον άλλον, αυξάνουν πιθανότητες. Δηλαδή στα 65 χρόνια ένας άνθρωπος έχει πιθανότητα να πάθει Αλτσχάιμερ 2 με 3%. Αν έχει κληρονομήσει κάποια από αυτά τα γονίδια, μπορεί αυτή η πιθανότητα να γίνει 7, να γίνει 8. Είναι πάντως το ίδιο που ισχύει, μια χαμηλή πιθανότητα, το ίδιο που ισχύει για τον ζαχαρόδι διαβήτη της μεγάλης ηλικίας. Τι μπορούμε να κάνουμε όλοι, και αυτοί που πιστεύουμε ή που έχουμε κάποια γενετική προδιάθεση? Μπορούμε να κάνουμε πρόληψη, η οποία πρόληψη είναι ασκώ το κορμί μου και ειδικά με αερόβια άσκηση, περπάτημα, τρέξιμο, ποδήλατο, κολύμπι, οτιδήποτε ανεβάζει τους τένις, τους καρδιακούς παλμούς. Ασκώ το κορμί μου, ασκώ το μυαλό μου με οποιοδήποτε τρόπο. Διαβάζω, παρακολουθώ διαλέξεις, ψάχνω στο ίντερνετ, παίζω επιτραπέζια παιχνίδια, μαθαίνω μια ξένη γλώσσα, ασχολούμαι συστηματικά. Ασκώ το μυαλό μου λοιπόν, τρέφομαι υγιεινά, όχι πολλά κόκκινα κρέατα, ψάρια, φρούτα, πράσινα λαχανικά, όσπρια, ξηρή καρπή, λίγο κόκκινο κρασάκι. Δεν έχω πίεση, δεν έχω ζάχαρο, δεν έχω χολυστερίνη, δεν είμαι παχύσαρκος. Δεν κόβω το τσιγάρο. Όλα αυτά οι αγκιακοί παράγοντες κινδύνου προδιαθέτουν και σε νόσο Αλτσχάιμερ, εκτός από εγκεφαλικά επεισόδια και έμφραγμα. Πολύ σημαντικό επίσης τα καλά κέφια. Τι ωραία το είπατε, κυρία Σακά, πολύ ωραία. Καταπολεμώ την κατάθλιψη και έχω πάρει δώσει με ανθρώπους. Κοινωνικοποίηση. Κοινωνικοποίηση, πολύ σημαντικό. Με αυτούς τους τρόπους μπορούμε να προλάβουμε έως και 50% των περιστατικών άνοιας. Πολύ σημαντικό ποσοστό. Ναι. Εξαιρετικά σημαντικό. Μόνο επειδή έχουμε κάποια τηλεφωνήματα αυτή τη στιγμή, θέλουν να ξαναπείτε το τηλέφωνο, τη γραμμή που είπατε στον αέρα. 1102. 1102. Ωραία, το ξαναλέμε για εμείς, θα το πούμε και αργότερα προς το τέλος της εκπομπής, γιατί πραγματικά από ό,τι βλέπουμε και μόνο από τη συζήτηση που έχουμε αυτή τη στιγμή στον αέρα, τα μηνύματα και τα τηλέφωνα που δεχόμαστε, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει κόσμος που θέλει να μάθει περισσότερα. Εμείς θα δώσουμε και το site στο οποίο το alzheimerathens.gr που μπορούν να μπουν οι ακροατές μας και οι αναγνώστες μας αντίστοιχα και να αντλήσουν πληροφορίες και να επικοινωνήσουν μαζί σας. Και εγώ θα ήθελα να σας πω, επειδή δεν θυμάμαι να έχει γίνει ξανά στην πόλη μας, Νίκο, ενημέρωση τέτοια, ότι ίσως θα ήταν καλό και να απευθυνθεί σε εσάς και ο Ιατρικός Σύλλογος και να σας καλέσει στη Λαμία να έρθετε, να γίνει μια ενημέρωση με μεγαλύτερη διάρκεια, με πιο πολλές ερωτήσεις και από ανθρωκόσμο και από γιατρούς, για να μπορούμε όλοι να βοηθηθούμε, γιατί το έργο αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και όσοι το έχουν βιώσει, όσοι έχουν άνθρωπο με άνοια και Αλτσχάιμερ, καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά ένα προς ένα αυτά που λέτε. Κυρία Σακά, σας ευχαριστούμε. Κυρία Κορμαζοπούλου, να σας πω πολύ γρήγορα. Εγώ θα είμαι πολύ χαρούμενη να έρθω να κάνω μια ομιλία στη Λαμία. Όπως επίσης θα καλέσω τους κατοίκους της Λαμίας να κινητοποιηθούν για να γίνει ένα κέντρο ημερήσιας φροντίδας, γιατί από τις τοπικές κοινωνίες ξεκινάνε αυτές οι προσπάθειες. Καταλάβατε, ας πούμε, οι πόλεις που βλέπουν, οι τοπικές αρχές που βλέπουν ότι υπάρχουν ασθενείς, υπάρχουν ανάγκες, κινητοποιούν την περιφέρεια, το κράτος
και ξεκινάει ένα κέντρο ημέρας. Και τώρα είναι μια καλή εποχή για τέτοια προσπάθεια. Ας προσπαθήσετε όλοι και όλοι μαζί. Εγώ είμαι στη διάθεση οποιοδήποτε ιατρικού συλλόγου, του Δημάρχου, να κάνουμε μια προσπάθεια να γίνει ένα κέντρο ημερήσιας φροντίδας για άτομα με άνοια στη Λαμία. Λοιπόν, επειδή ξέρω ότι μας ακούνε και στο γραφείο του Δημάρχου, 30 χρόνια τώρα, επί όλων των δημάρχων, παίζουμε μες στο Δημαρχείο, μας ακούν και στο γραφείο του Περιφερειάρχη. Θέλω να κρατήσουν αυτό που είπατε και θα κάνουμε και εμείς τις δικές μας επικοινωνίες, γιατί η συναναστροφή μας είναι πολύ πιο άμεση, για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Μιλώ πραγματικά και θα επικοινωνήσουμε ξανά μαζί σας, κυρία Σακά. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν ανάγκες, να ξέρετε. Πολλοί ασθενείς που χρειάζονται φροντίδα, γιατί υπάρχει ελπίδα, υπάρχει φροντίδα για την άνοια και την νόσο Αλτσχάιμερ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και θα επικοινωνήσουμε εκ νέου. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, κυρία Σακά, και στο έργο σας και στη μέρα σας. Και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα, καλημέρα.